το όραμά μας είναι να μοιάσουμε επιτέλους κάποια στιγμή στο ιστορικό αρχείο Ίδρας, τον τρόπο που προβάλλει, αξιοποιεί όλο αυτό το αρχαιακό και μουσιακό υλικό που έχει, με τρόπο που αποτελεί ένα στολίδι για την Ίδρα. Έτσι θα θέλαμε κι εμείς το ιστορικό αρχείο Κρήτης. Τι απαιτείται γι' αυτό, τι χρειάζεται γι' αυτό το σημείο? Σίγουρα απαιτούνται πάρα πολλά. Στην πρώτη διάρκεια της θητείας μας, σαν σύλλογος φίλων του αρχείου, προσπαθήσαμε να αναδείξουμε τα προβλήματα. Τα προβλήματα διάβρωσης, εσωτερικής διάβρωσης του κτηρίου, το πρόβλημα της επέκτασης που είναι απαραίτητη σε ένα νέο κτίριο, όπου μπορούν να μοιραστούν οι δραστηριότητές του στο υπάρχον ό,τι αφορά τα αρχεία και ένα άλλο χώρο ο οποίος θα αποτελεί το Μουσείο του Ιστορικού Αρχείου Κρήτης. Για να γίνει αυτό πρέπει οι αρμόδιοι να βρουν λύση, δεν είναι πια θέμα ανάδειξης του προβλήματος από το Σύλλογο, αυτό έχει ολοκληρωθεί. Η αρμόδιοι είναι το Υπουργείο Παιδείας και κατά τη γνώμη μας είναι και η Δημοτική Αρχή, η εκάστοτε Δημοτική Αρχή και όποια Δημοτική Αρχή προκύψει από τις ερχόμενες εκλογές, να μπορέσει να συμβάλλει στην εξέβρεση αυτού του χώρου. Εμείς σαν Σύλλογος έχουμε κάνει ήδη την πρόταση για το παλιό παγωποιείο δίπλα στη Δημοτική Αγορά. Μπορεί όμως να γίνει μια συζήτηση, αν υπάρχουν άλλες προτάσεις. Πάντα όμως μιλάμε για το ιστορικό κέντρο της πόλης. Δεν γίνεται το ιστορικό αρχείο να έχει δραστηριότητες έξω από το ιστορικό κέντρο, που είναι ό,τι πιο ιδανικό υπάρχει. Το αρχείο του Ιτζαδού, χωρίς τις φυλακές εδώ στο Χανιά, δεν θα έπρεπε να μεταφερθεί κάπου στο ιστορικό αρχείο? Πιο αρμόδια είναι να μιλήσει γι' αυτό η κυρία Αρετάκη. Όμως να σας πω ότι αυτό ανήκει ακόμα στην αρμοδιότητα του Υπουργείου Δικαιοσύνης. Τα γενικά αρχεία του κράτους, διορθώστε με κυρία Αρετάκη αν κάνω λάθος, παρεμβαίνουν μόνο όταν μια υπηρεσία έχει αρχεία τα οποία θέλει να τα δώσει στα γενικά αρχεία του κράτους. Τα γενικά αρχεία του κράτους δεν απαιτούν αρχεία. Όταν έρθει αυτή η ώρα, αυτοί θα αποφασίσουν πώς θα τα διαχειριστούν τα αρχεία του Ιτζαδί.